τον τιμήσουμε όπως του αξίζει. Μπαγκί! Μπορείου! Παυλίδης, γκολ! Ο Βαγγέλης Παυλίδης με ωραίο διαγωνίο σουτ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων και χαρίζει στην Ελλάδα την πρώτη της νίκη κόντρα στην Αγγλία. Μία νίκη με γλυκόπικρη γεύση, μία νίκη σε σκιά του θανάτου του Τζορτζ Μπάλτοκ. Μία νίκη αφιερωμένη σε εκείνον. Δεν είναι μέρα που μπορούμε να μιλήσουμε το ποδόσφαιρο. Θέλω να αφιερώσω αυτή τη νίκη φυσικά στον Τζορτζ, στην οικογένειά του. Να του στείλουμε τη δύναμή μας κι εμείς κάνοντας σήμερα ό,τι μπορούσαμε. Και όμως ο Μπάλτοκ δεν έλειπε χθες από το Wembley. Ήταν εκεί, στι σκέψει όλων και πρωτίστως των συμπαικτών του. Ένας αόρατος 12ος παίκτης από τον ουρανό. Η εικόνα του Τάσου Μπακασέτα με δάκρυα στα μάτια και τη φανέλα του αδικοχαμένου 31χρονου Μπάκ υψωμένη μετά το σφύριγμα της λήξης συγκινεί. Είναι τρομερές εικόνες. Η δύναμη της εικόνας ξεπερνάει οτιδήποτε άλλο αυτή τη στιγμή με αυτό που βλέπετε. Συγκλονιστική και η ομιλία του αρχηγού της Εθνικής Ομάδας στα αποδυτήρια πριν από τη σέντρα. Ο Τζορτζ πάντα ήταν το παράδειγμα για αυτή την ομάδα, γιατί πολλές φορές έδινε και την ψυχή του, έβαζε πιο πάνω την ομάδα από όλους και θυσίαζε ακόμα και τη σωματική του ακεραιότητα. Και σήμερα μέσα στο παιχνίδι θα είναι το παράδειγμά μας. Ο καθένας από εμάς θα θυσιάσει τον εαυτό του για να τον τιμήσουμε όπως του αξίζει. Να είμαστε όλοι έτοιμοι. Πάμε! Πάμε! 1, 2, 3! Η Ελλάδα πήρε ένα ιστορικό διπλό στο Wembley, νικώντας με 2-1 την Αγγλία για το Nations League και το γαλανόλευκο αυτό έπος γράφτηκε για να τιμηθεί με τον καλύτερο τρόπο η μνήμη του Τζορτζ Μπάλτοκ. Ίσως όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί μέσα στο τελευταίο 24ωρο λειτουργήσε στους ίδιους σαν ένα έξτρα, θα έλεγα, κίνητρο ώστε η μνήμη αυτού του παιδιού να παραμείνει πάντα φωτεινή μέσα από μια τέτοια εμφάνιση. Πριν από τη σέντρα, τηρήθηκε ενός λεπτού σιγή, ενώ τόσο οι Έλληνες διεθνείς όσο και οι Άγγλοι ποδοσφαιριστές αγωνίστηκαν με μαύρα περιβραχιόνια. Το αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα έδειξε από νωρίς ότι θα τα δώσει όλα, αγγίζοντας τον γκολ στο 10, όταν ο Μπακασέτας έκλεψε μετά από λάθος του Πίκφορντ, ωστόσο ο Κόλουιλ έβγαλε κυριολεκτικά πάνω στη γραμμή. Στο 49 το Γουέμπλε πήρε φωτιά. Ο Παυλίδης με εξαιρετικές προσποιήσεις χόρεψε τους αντιπάλους του και σκόραρε, πετυχαίνοντας το πρώτο γκολ της Εθνικής. Ο Παυλίδης ανάμεσα σε 4 γκολ! Αμέσως έβγαλε το μαύρο περιβραχιόνιο και το σήκωσε. Όλοι οι διεθνείς κοίταξαν ψηλά. Για τον φίλο, τον συμπαίκτη, τον αδελφό τους. Οι 4.500 Έλληνες στις κερκίδες δεν σταμάτησαν να ζωτοκραυγάζουν. Για τον Τζορτζ! Για όλους τους Έλληνες! Όλο το παιδί είναι σκέψεις, νομίζω ότι ήταν στο Γιώργο. Παίξαμε αυτό το παιχνίδι για αυτόν, δώσαμε την ψυχή μας γι' αυτόν. Δεν μπορώ να περιγράψω τα συναισθήματά μου. Στο 83 ο Παυλίδης βρήκε ξανά δίχτυα, αλλά το τέρμα το ακυρώθηκε ως οριακό offside. Και 4 λεπτά αργότερα, ένα καταπληκτικό σουτ του Μπέλιχαμ από το ημικύκλιο της περιοχής έφερε το μάτς στα ίσα. Ωστόσο, η ομάδα του Ιβάν Γιοβάνοβιτς δεν μάσησε. Ήθελε το κάτι παραπάνω, δικαιούταν το κάτι παραπάνω και το πήρε στον έξτρα χρόνο, με τον επιθετικό της Μπενφίκα να εκτελεί ξανά τον Πίκφορντ. Τι ζούμε απόψε στο Γουέμπλεϊ! Με τσαμπουκά! Το σφύριγμα της λήξης βρήκε τους Έλληνες ποδοσφαιριστές σε μια χαρμολύπη. Και τον Τζορτζ Μπάλτοκ σίγουρα υπερήφανο για εκείνους και την υπεράνθρωπη προσπάθεια που κατέβαλαν. Ο κόσμος αξίζει να αγαπήσει την εθνική ομάδα. Το απέδειξε σήμερα, κάνοντας μας όλους περήφανους και μα κάνοντας ακόμα πιο περήφανο τον Γιώργο από ψηλά. Ο Τζορτζ Μπάλτοκ από εκεί ψηλά, εκτός από τους συμπαίκτες του, θα προσέχει φυσικά και την οικογένειά του, τον γιο του Μπρόντι και τη σύζυγό του Αναμπέλ, που τον αποχαιρέτησε με ένα σπαρακτικό μήνυμα. Τζορτζ, αγάπη της ζωής μου, αδελφή ψυχή μου, ο τέλειος πατέρας ενός πανέμορφου αγοριού. Μαζί σου είχα ολοκληρωθεί. Ήσουν ο κόσμος μου και γνωρίζω ότι ήμουν ο δικός σου. Είσαι μαζί μου τώρα που ο Μπρόντι χαμογελάει. Ο κόσμος μου δεν θα είναι ποτέ ο ίδιος. Αλλά θα τα καταφέρω για τον Μπρόντι. Στο υπόσχομαι. Θα σε αγαπώ για πάντα
και πάντα. Τζόρτζ, ήσουν ο πιο ξεχωριστός πατέρας, αραβωνιαστικός, γιος, αδελφός, θείος, φίλος, συμπαίκτης και άνθρωπος. Θα θυμόμαστε για πάντα τις ξεχωριστές αναμνήσεις που έχουμε από εσένα και θα συνεχίσεις να ζεις μέσα από τον όμορφο γιο σου. Έπρεπε να πετάξεις σήμερα στην πατρίδα για να γιορτάσουμε μαζί τα πρώτα του γενέθλια, αλλά αντί γι' αυτό θρηνούμε την απώλειά σου. Η Ελλάδα μετά την νίκη της είναι πλέον πρώτη στον όμιλο με 9 βαθμούς και την Κυριακή υποδέχεται την Ιρλανδία που κέρδισε με ανατροπή τη Φινλανδία. Όλοι όσοι βρεθούν στο Γεώργιος Καραϊσκάκης, ένα είναι βέβαιο, ότι θα δώσουν το πιο ζεστό τους χειροκρότημα για τον Τζορτζ Μπάλτοκ.